Φαντάσου να είσαι αστροναύτης και να πατάς για πρώτη φορά στον Άρη. Κι όμως το ταξίδι άρχισε εδώ, στο σχολείο. Εμείς είμαστε οι Next Gen Martians. Αναζητήσαμε πληροφορίες για τον Άρη από την NASA, τον ESA και τον Γιούρι, τον έξυπνο βοηθό μας. Ο Γιούρι είναι ένα chatbot που φτιάξαμε μόνοι μας. Απαντάει σε ερωτήσεις για τον Άρη και χρησιμοποιεί πληροφορίες αποκλειστικά από την NASA και τον ESA, δηλαδή μόνο από αξιόπιστες πηγές. Γιούρι, είσαι κορυφή! Αν θες και εσύ να συνομιλήσεις με τον Γιούρι, σκάναρε το QR code και τον έχεις στο κινητό σου. Όλα τα συγκεντρώσαμε σε ένα διαστημικό Padlet. Θες να το δεις? Κρύο, αμμοθίελες, πείνα, ακτινοβολία. Ο Άρης δεν είναι τόσο φιλόξενος. Αλλά η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν μία: νερό. Μάθαμε πως υπάρχει παγωμένο νερό στους πόλους και παγετό στο μεσημερινό. Μέχρι και 150.000 τόνοι νερού ανεβαίνουν στον ουρανό κάθε μέρα. Κατασκευάσαμε το δικό μας ρομπότ, τον Wise Rombi, έναν κατάσκοπο του παγωμένου νερού. Έχει αισθητήρες που ανιχνεύουν υγρασία, φως και την ειδική μαύρη γραμμή που για μας ήταν σαν GPS. Έχει και ένα θερμαινόμενο τρυπάνι που λιώνει τον πάγο και απορροφά το νερό στη δεξαμενή του. Με το νερό κάνουμε και κάτι ακόμα: ενέργεια. Η Σαναβρούπη μαζεύει ήλιο και η Βιτιβίζει άνεμο. Η αποστολή συνεχίζεται και ο Άρης μας περιμένει. Next Gen Martians, μικροί εφευρέτες, μεγάλα όνειρα.